Καλησπέρα σας. Είμαι ο Ιαννός και αυτό το βίντεο είναι οι εβδομαδιαίες αστρολογικές προβλέψεις, οι τάσεις που θα ακολουθήσουν τα ζώδια αυτή την εβδομάδα και οι πλανητικές επιρροές. Ο αστρολογικός χάρτης αυτή την εβδομάδα έχει και τα καλά του και τα κακά του. Ο Άρης αυτή τη στιγμή βρίσκεται μέσα στον εγώκερο και δημιουργεί, όπως βλέπετε και στο χάρτη, και δημιουργεί μια πολύ ευνοϊκή όψη με τον Κρόνο από το Σκορπιό. Σε αυτό το σημείο θα πρέπει να πατήσετε, γιατί θα ξεκινήσει μια περίοδος που θα βάλει τις βάσεις για ένα πολύ καλό επαγγελματικό μέλλον. Αυτό που θα ζητήσω από εσάς είναι τη σοβαρότητα, την ειλικρίνεια και τη συνέπεια στη δουλειά σας. Μόλις περάσει αυτό το διάστημα, μετά θα αρχίσουν τα καλά για σας. Λίγο προσοχή, αυτή η επιρροή είναι θετική για όλους και πρέπει να το προσέξετε ιδιαιτέρως. Να θυμάσαι ότι ο Άρης είναι ευνοϊκός μόνο όταν δέχεται ευνοϊκές πλανητικές επιρροές. Σίγουρα ο Κρόνος είναι εκείνος ο οποίος δεν παίζει. Είναι ο πατέρας ο οποίος θέλει να δει σχέδιο. Εάν δεν έχει σχέδιο με τον Κρόνο, πολύ απλά θα σε τιμωρήσει. Μέσα από αυτή τη διαδικασία θα βρούμε όλα αυτά που έχουμε ανάγκη εσωτερικά, θα μπορέσουμε να τα εκφράσουμε και τελικά να αμοιφθούμε γι' αυτό. Πρόσεχε καλά, γιατί από Δευτέρα δεν θα παίξεις καθόλου με το πρόγραμμά σου. Εάν είναι να κλείσει μια συμφωνία, κάντο χθες, τώρα, όχι αύριο. Κάντο μόνη σου. Βάλε εσύ τη διαδικασία να τρέξεις. Γιατί πολύ απλά θα πάρεις και τα επινίκια. Μην αφήσεις κάτι για κάποιον άλλον. Μόνο εσύ οργάνωσέ το και τελικά θα δεις ότι θα αμοιφθείς. Σίγουρα τόσο τα ζώδια που έχουν να κάνουν με το Σκορπιό και τον εγώκερο έχουν πολύ δυνατές επιρροές, ειδικά Δευτέρα και Τρίτη, όμως θα δεις ότι αυτό θα σε πάει στην κορυφή. Από την Παρασκευή και μετά, ο Άρης φεύγει από τον εγώκερο, μπαίνει στον υδροχό και τότε ξεκινάει μια πολύ καλή εποχή για εσάς που ασχολείστε γενικά με το διαδίκτυο και ό,τι έχει σχέση με τους ηλεκτρονικούς υπολογιστές. Θα δείτε ότι τα καινοτόμα πράγματα και στοιχεία που θα παρουσιαστούν θα σας κάνουν τόσο καλούς στη δουλειά σας και βέβαια θα έχετε την καλύτερη δυνατή λύση μέσα από επιλογές που έχουν την πληροφορική, το διαδίκτυο και ίσως μια επιχειρηματική δραστηριότητα που σκέφτεστε καιρό να ξεκινήσετε. Είναι η κατάλληλη περίοδος λοιπόν να την ξεκινήσετε τώρα. Ωστόσο, εάν είχατε στο μυαλό σας να κάνετε μια καινούργια επένδυση, είναι ο κατάλληλος καιρός. Όμως, θυμηθείτε, δεν θα βιαστείτε για κανένα λόγο. Όσο ο Άρης απομακρύνεται από τον Κρόνο, τόσο η θετική επιρροή που είπαμε προηγουμένως θα αρχίσει να μειώνεται. Άρα, εσείς αν σχεδιάσετε καλά, τότε θα σας βγει και ένα πολύ καλό πρόγραμμα που τελικά θα είναι ωφέλιμο για σας. Όχι βιασύνες λοιπόν, με σοβαρότητα και να αποφύγουμε τα πιθανά λάθη. Ο καλός ο καπετάνιος στη φουρτούνα φαίνεται. Με την Πανσέλινο που έχουμε στον άξονα διδήμων τοξότη, θα έχουμε εκείνη την κατάσταση που θα μας κάνει να βρούμε έναν άνθρωπο, θα έλεγα το ετερονίμηση, βοηθάει όμως. Αυτό που θα χρειαστεί είναι, σύμφωνα με το φως της σελήνης, να μας φωτίσει και να μας φέρει κοντά με αυτόν πραγματικά που επιθυμούμε. Είστε σίγουρες ότι έχετε κατασταλάξει σε αυτά τα χαρακτηριστικά του συντρόφου που επιθυμείτε? Μήπως χρειάζεται να το κάνετε? Στο παρελθόν είχα γράψει ένα άρθρο για την Πανσέλινο και τη Νέα Σελήνη και τι ακριβώς μπορείτε να κάνετε με ένα κομμάτι χάρτη και ένα μολύβι. Για ψάξτε λίγο μέσα στο μπιγιού. Θα σας πω ότι όσοι το κάνανε βρέθηκαν διπλά κερδισμένοι.
Επίσης, μην μπείτε στη διαδικασία για τους επόμενους, σίγουρα για το επόμενο εξάμηνο, να έχετε πάρε δώσει με τη δικαιοσύνη. Θα έλεγα ότι δεν συμφέρει. Όμως, παρόλα αυτά, αν υπάρχουν κάποια θέματα που άπτονται νομικών διαδικασιών, το μόνο σίγουρο είναι ότι πρέπει να έχετε έναν δικηγόρο, έναν νομικό σύμβουλο, έναν σύμβουλο γενικά, ο οποίος να είναι απόλυτα σοβαρός και τεκμηριωμένος στις απόψεις που θα σας πει. Επίσης, σχετικά με την Πανσέλινο, που γίνεται στον άξονα Δήμων Τοξότη, προσέξτε, γιατί μία πληροφορία μπορεί να έρθει στα αυτιά σας η οποία να μην είναι τεκμηριωμένη, να σας κάνει άνω κάτω τη ζωή και τελικά να τρέχετε και να μην φτάνετε χωρίς να υπάρχει ιδιαίτερος λόγος. Άρα λοιπόν, αυτή την εβδομάδα συμπερασματικά πρέπει να είμαστε πολύ καλά προγραμματισμένοι, να σχεδιάσουμε αυτά που θα κάνουμε εξ αρχής και να μην αφήσουμε κάτι να μας χαλάσει το πρόγραμμα, ούτως ώστε να βγούμε αλόβητοι και από τα σκαμπανεβάσματα της καθημερινότητας, αλλά και οι πλανητικές επιρροές τελικά να μας φανούν χρήσιμες. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε. Στο επόμενο βίντεο θα γίνουν και αναλυτικές προβλέψεις. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα υπόλοιπα στον πηγείο.